ξέρω αν θα μου βγει. Δεν ξέρω αν θα μου βγει. Δεν ξέρω αν θα μου βγει. Αν θα μου βγει, αν θα μου βγει. Δεν ξέρω αν θα μου βγει σαν να ήταν άλλη ύπαρξη. Όχι, δεν συνηθίζω να ορμάω σε καμένα. Μουσικά σκοτεινά, σου κάτι αμίσοφρότινα. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην αρένα. Η διαταυτότητα, η δοσιτονικότητα. Το ύφος, η χρειά με το του πέτα σχετικά. Όσο τρέχω κι αλλάζω μία-μία τις ενότητες. Τι γράφουν να ρωτάτε να ταυτίσω πιο καλά. Υποσχεθώ μετά στο τέλος απόραση, απακοή. Από όταν νιώθεις ότι σου γαμιέται η υπόλοιψη στην ιστεροφημία. Σε κρατικές σχολεία φύγουνε γονάτιστα και δίνω την απόδειξη. Έχω 7 κάπου 8 πιάνω 9 μήνω που διάλεγα στούτια και μπουκέτα επιτρέπου. Το ίδιο σπίτι μου να δεις γαμώ την τύχη μου. Φαντάζεις σαν εμπόδιο του πάρκου των ντουέτου. Μιχάλη κοίτα τι μου φαίνεται ανήμποροι. Μουσά που μας έλουζε κοντά κάπου 2 χρόνια. Ρισκό το κάναμε, το στάβαμε κάπως αλλιώς. Και βλέπεις με τα χρόνια κουβαλάμε την εικόνα. Μα δεν αφήνουμε βαστάτε μάγες, γίναμε θα σκάσει το ανάγκη για να γίνει της πουτάνας. Κάπου στο 20 το είπαμε, στο 3 θα το δίνουμε να πίνουνε τον ήχο στην ηχεία μας. Συγγνώμη πάντως από μένα, μέχρι σπίτι μηχανάκι και τα κότσια μου να έχω συνολικά. Θα πράττω κάθετη, αταραχή απόφαση να κάνω τη δουλειά μου, έστω λίγο μου λοχτά. Γραφώ και η τύχη μου, σχάθηκαν τα στήθια μου και δεν με προστατεύουν τώρα λίγο όταν κοιμάμαι. Με δίνω σ' ό,τι καταφέρω, καλά να είμαι ως το Σάββατο που βλέπω τους δικούς μου να γελάνε. Για κάνα 2 ώρα τα λέμε Σαββατοκύριακο. Το νου μαλάκα να προσέχεις όταν οδηγάς. Είναι καλό που πίνω μπύρες και ραπάρω στα παιδιά για τα χαράματα της άδειας γειτονιάς. Για κάνα 2 ώρα τα λέμε Σαββατοκύριακο. Το νου μαλάκα να προσέχεις που το πως πατάς. Θέλω κομμάτι, ένα beat, κάποια λάθος ηχογράφηση. Το βούδα να σε κράζει που μασάς. Για κάνα 2 ώρα τα λέμε Σαββατοκύριακο. Το νου μαλάκα να προσέχεις όταν οδηγάς. Είναι καλό που πίνω μπύρες και ραπάρω στα παιδιά για τα χαράματα της άδειας γειτονιάς. Καλώς σας βρήκαμε, ξυπνήσατε. Ακόμα περιμένετε να πείτε πως λιγάκι κοιμηθήκαμε. Όπα το είπατε, τι φτύνεις ρε κολόπεδο. Και είμαι στο κεφάλαιο που μέσα υποκλίνομαι. Με αυτά και εκείνα το ερέθισμα, έστω κι αν τόσο απέτυχα να μ' αποτρέψω από το να σκοτάψω. Πάντα θα έχω τη φωνή από τη γιαγιά μου να μου λέει να μην τρέχω και πως σίγουρα θα φτάσω. Το πίσω χώριση, εντάξει φτάνει 2,5. Σιγά σιγά να φεύγω, την προπόνηση να βγάλω. Στο κάτω-κάτω, όπου να σε τη βδομάδα κάπως σκότωσα. Θα το πάλι να έρθει να σε πάρω. Για κάνα 2 ώρα τα λέμε Σαββατοκύριακο. Το νου μαλάκα να προσέχεις όταν οδηγάς. Είναι καλό που πίνω μπύρες και ραπάρω στα παιδιά για τα χαράματα της άδειας γειτονιάς. Για κάνα 2 ώρα τα λέμε Σαββατοκύριακο. Το νου μαλάκα να προσέχεις που το πως πατάς. Θέλω κομμάτι, ένα beat, κάποια λάθος ηχογράφηση. Το βούδα να σε κράζει που μασάς. Για κάνα 2 ώρα τα λέμε Σαββατοκύριακο. Το νου μαλάκα να προσέχεις όταν οδηγάς. Είναι καλό που πίνω μπύρες και ραπάρω στα παιδιά για τα χαράματα της άδειας γειτονιάς. Για κάνα 2 ώρα τα λέμε Σαββατοκύριακο. Το νου μαλάκα να προσέχεις όταν οδηγάς. Είναι καλό που πίνω μπύρες και ραπάρω στα παιδιά για τα χαράματα της άδειας γειτονιάς. Για τα χαράματα της άδειας γειτονιάς. Να προσέχετε πως οδηγάτε ρε.